Φίλες και φίλοι, γεια σας και πάλι από την ψηφιακή φωλέα και πάλι Γιάννης και Μιχάλης εδώ στην παρέα σας. Σήμερα είναι μια ιδιαίτερη μέρα. Τι εννοώ, σήμερα ανοίξανε τα σχολεία, σήμερα είχαμε αγιασμό, είναι 11 Σεπτεμβρίου του 2025. Θα ευχηθώ καλή σχολική χρονιά στον Μιχάλη, που τρίτη γυμνασίου φέτος ο Μιχάλης. Αυτό το θαύμα ακόμα πάει τρίτη γυμνασίου. Καλή σχολική χρονιά βέβαια σε όλα τα παιδιά, να ευχηθούμε σε όλα τα παιδάκια. Από τον νηπιαγωγείο μέχρι το λύκειο, όλα τα παιδιά. Να πάνε όλα καλά με τα γράμματα, να διαβάζετε, να μορφώνεστε, γιατί είναι κάτι πολύ χρήσιμο για τη ζωή σας, είναι ένα πολύ σπουδαίο εργαλείο η μόρφωση. Σήμερα θα σας παίξουμε μια μπαλάντα που έγραψα πριν από 2-2,5 χρόνια, η οποία κυκλοφορεί. Είναι το Τσεγάπ στα νερά. Θα σας το παίξουμε λίγο αλλιώς σήμερα με τον Μιχάλη, θα σας το πούμε λίγο απαλά. Ευχόμαστε να σας αρέσει, ευχόμαστε να το θυμηθείτε και να το απολαύσετε. Μιχάλη μου, δώσε μου ένα σόλο. Να εξέρνες το και στη χαρά κι στην εγκάλιας και όλια τα γάλιας σε μένα νεφέ και στη ψήστη γέρα. Πόντε στιμούμε, σε παραλαλούμε, να χαμοφούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια μου κλαμμένα φορκίζουνε εμένα σε βάψτα νερά. Το ψόκο κλεμίζω, πόνο και νομίζω τα τέρτια μπόρα. Τέρτια πέσαινα, ανώμουτια χαμένα και γαμπτοτερή με κι άλλο κυγένα. Πόντε στιμούμε, σε παραλαλούμε, να χάνω φοβούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια μου κλαμμένα φορκίζουνε εμένα τσεγάπ στα νερά. Το χέρις, μη δεις το μαχαίρις, μάρα ευστοτερής απ' εμέ μακρά. Αν θα κομπώνεις με, εσύ θα σκοτώνεις με, σ' άδειν θα στρώνεις με να χείμενα αυτά. Πόντε στιμούμε, σε παραλαλούμε, να χάνω φοβούμε τσεγάπ στα φτερά. Και για τεσσένα το μάτια μου κλαμμένα φορκίζουνε εμένα τσεγάπ στα νερά. Και για τεσσένα το μάτια μου κλαμμένα φορκίζουνε εμένα τσεγάπ στα νερά. Φορκίζουνε εμένα τσεγάπ
στα νερά. Να είστε καλά.